Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τις διαδρομές πρόσβασης που είναι η νέα εκπαιδευτική εφαρμογή της Keystone. Η παρουσίαση θα διαρκέσει περίπου μισή ώρα. Μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας γραπτά μέσω Facebook και θα τις απαντήσουμε μετά την παρουσίαση. Επίσης, όσοι φίλοι ενδιαφέρονται για απευθείας προφορικό διάλογο, θα οργανώσουμε μια συζήτηση μέσω πλατφόρμας την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ημέρα και ώρα, οπότε στείλτε μας στη σελίδα της Keystone σχετικό μήνυμα και θα σας αποστείλουμε τον τρόπο συμμετοχής. Δεδομένου ότι οι διαδρομές πρόσβασης του Μπένο Πανεπιστήμιο είναι μια νέα και πιστεύουμε πρωτότυπη έννοια που εισάγεται στον χώρο της πρόσβασης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, κρίνουμε σκόπιμο να ξεκινήσουμε την παρουσίαση αναλύοντας τι είναι και ποιες είναι οι βασικές λειτουργίες της εφαρμογής. Αρχικά, να πούμε ότι το Μπένο Πανεπιστήμιο είναι ένας όρος ομπρέλα, ο οποίος περιλαμβάνει δύο ηλεκτρονικές εφαρμογές. Τον οδηγό πανελλαδικών και μηχανογραφικού, μια εφαρμογή που αφορά στους μαθητές της γάμα τάξης του Γενικού Λυκείου και του ΕΠΑΛ και τους αποφύτους υποψηφίους των πανελλαδικών. Ο οδηγός επικαιροποιείται και κυκλοφορεί κάθε χρόνο από το 2005. Η δεύτερη εφαρμογή είναι οι διαδρομές πρόσβασης που κυκλοφόρησαν για πρώτη φορά φέτος και είναι μια εφαρμογή εκπαιδευτικού προσανατολισμού η οποία λειτουργεί υποστηρικτικά για τους μαθητές του γυμνασίου, της Α και της Β Λυκείου, λειτουργεί ως γέφυρα ανάμεσα στην επιλογή επαγγελμάτων και την εισαγωγή στο πανεπιστήμιο. Οι διαδρομές μπορούν να χρησιμοποιηθούν για έναν μαθητή είτε μετά από ένα οποιοδήποτε τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, είτε ανεξάρτητα από τεστ σε μαθητές που ξέρουν τι θέλουν ή μαθητές που ψάχνονται. Οι λειτουργίες και η χρησιμότητα της εφαρμογής είναι πολύ ευρύτερες σε σχέση με το μήνυμα που δίνει ο τίτλος της. Οι βασικές λειτουργίες των διαδρόμων πρόσβασης είναι 5. Η ανάλυση των δεδομένων και η μελέτη του συστήματος πρόσβασης και η αποκρυπτογράφηση του συστήματος για λογαριασμό του μαθητή μελλοντικού υποψηφίου. Ο εντοπισμός των εναλλακτικών διαδρομών, δηλαδή των διαφορετικών τρόπων με τους οποίους ο μαθητής μπορεί να έχει πρόσβαση στα τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και τις σχολές της επιλογής του. 3. Η ανάδειξη της βέλτιστης διαδρομής και των συγκριτικών πλεονεκτημάτων του μαθητή. 4. Ο ορισμός των στόχων και η εκπόνηση του προγράμματος προετοιμασίας του μαθητή για να πετύχει τους στόχους του. Και 5. Ο διαχρονικός έλεγχος και η αξιολόγηση της πορείας του μαθητή σε σχέση με τους στόχους που έχουν τεθεί. Να δούμε τώρα και με λίγα λόγια τα βασικά του τρόπου λειτουργίας των διαδρομών. Στις διαδρομές εισάγουμε τμήματα ή ομάδες τμήματων, αλλά και βαθμούς στόχους του μαθητή. Τμήματα δηλαδή στα οποία θα ήθελε να πετύχει ο μαθητής και βαθμούς στόχους. Και λαμβάνουμε εναλλακτικές διαδρομές μέσω των οποίων ο μαθητής θα μπορούσε να πετύχει στα τμήματα της επιλογής του, όπου είναι κοινές για όλα τα τμήματα που έχει επιλέξει, αλλά και reports με συγκριτική ανάλυση των προοπτικών του μαθητή για να πετύχει στα τμήματα της επιλογής του. Ο εντοπισμός και η αξιολόγηση των εναλλακτικών διαδρομών έχει μεγάλη σημασία, γιατί όπως ξέρουμε, για κάθε τμήμα μπορεί να υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι πρόσβασης, μέχρι 4 τρόποι μέσω GEL και μέχρι 9 τρόποι μέσω EPAL. Ακόμη συγκεκριμένα από τα 450 περίπου τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, στα 365 ένας υποψήφιος μπορεί να εισαχθεί μέσω περισσότερων του ενός τρόπους, δηλαδή επιστημονικών πεδίων GEL ή και τομέων EPAL, και σε 57 τμήματα μπορεί να εισαχθεί μέσω όλων των επιστημονικών πεδίων του GEL ή και των τομέων του EPAL. Οπότε, Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα με ένα μαθητή της ΓΑΜΑ Γυμνοσίου που έχουμε εγγράψει στην εφαρμογή των διαδρομών πρόσβασης. Το πρώτο βήμα είναι να επιλέξουμε τα τμήματα στα οποία στοχεύει ο μαθητής. Μέσω των στοιχείων και του πληροφοριακού υλικού και των δεδομένων που θα δούμε εδώ, μπορούμε να αναλύσουμε και να διερευνήσουμε το σύστημα για λογαριασμό του μαθητή.
Σε πρώτη φάση, γνωρίζοντας τα ενδιαφέροντα και τις κλίσεις του μαθητή, αναζητάμε και επιλέγουμε τα τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που τον ενδιαφέρουν και διαμορφώνουμε ομάδες από τα τμήματα αυτά, τα οποία μπορεί να είναι είτε του ίδιου αντικειμένου σε διαφορετικά πανεπιστήμια, είτε συγγενούς αντικειμένου, είτε τμήματα με διαφορετικό αντικείμενο μεταξύ τους. Εδώ λοιπόν θα βρούμε όλα τα τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης που υπάρχουν στο μηχανογραφικό με όλο το απαραίτητο πληροφοριακό υλικό. Πατώντας I εδώ αριστερά, στο πρώτο τμήμα που βρίσκουμε μπροστά μας, ας πούμε το τμήμα Οικονομικών Επιστημών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου, θα δούμε το πληροφοριακό υλικό όχι μόνο για το τμήμα αυτό, αλλά και για όλα τα τμήματα Οικονομικών Επιστημών. Είναι συνολικά 13 τμήματα σε αυτή την ομάδα, τα θεωρούμε ομοειδή και τα έχουμε ομαδοποιήσει ώστε να παρουσιάσουμε μαζί τις πληροφορίες για τα τμήματα αυτά. Έτσι, βλέπουμε αρχικά τα 13 τμήματα που είναι σε αυτή την ομάδα, βλέπουμε το σκοπό και το αντικείμενο των σπουδών τους, την οργάνωση των σπουδών τους, δηλαδή τομείς, θεματικές ενότητες, εργαστήρια, κατευθύνσεις, τα μεταπτυχιακά προγράμματα που προσφέρουν τα τμήματα, με link στο καθένα για περισσότερες πληροφορίες για κάποιον που θέλει να εμβαθύνει. Στη συνέχεια βλέπουμε τις επαγγελματικές δυνατότητες των αποφύτων, των τμήματων αυτών, περιγραφή των επαγγελμάτων του κλάδου, επιστημονικούς φορείς και επαγγελματικές οργανώσεις, τους δικτυακούς τόπους των τμήματων, εάν θέλουμε να μπούμε πάλι να ψάξουμε για μεγαλύτερη εμβάθυνση, τις αντιστοιχίες των τμήματων για μετεγραφές, για δυνατότητα μετεγραφής και τέλος βλέπουμε τα δεδομένα πρόσβασης των τμήματων και των 13 μαζί και συγκριτικά. Βλέπουμε δηλαδή εδώ τους τελεστές βαρύτητας των πανελλαδικών συνδυαζόμενων μαθημάτων για τα τμήματα αυτά, τις βάσεις και τις ελάχιστες βάσεις, τις προτιμήσεις των υποψηφίων και των επιτυχόντων στα τμήματα αυτά, τους εισακτέους και τους επιτυχόντες ανακατηγορία, πάλι εδώ τις μεταγραφές, το ιστορικό των βάσεων, το ιστορικό των εισακτέων και των επιτυχόντων και ένα συνοπτικό πίνακα των προτιμήσεων των υποψηφίων του 23 για τα τμήματα αυτά. Στο πληροφοριακό υλικό για τα τμήματα δεν παραθέτουμε απλά τους οδηγούς σπουδών του κάθε τμήματος που τους έχουμε ούτως ή άλλως, κατατμημένα το πληροφορικό υλικό σε δεκάδες επιμέρους υποκατηγορίες. Στις διαδρομές, στον οδηγό και σε άλλες εφαρμογές Keystone έχουμε επεξεργαστεί και παραθέτουμε το πληροφοριακό υλικό των ομοειδών και σε πολλές περιπτώσεις των συγγενών τμήματων ομαδικά, με συστηματικό και εύληπτο τρόπο, έτσι ώστε να διαβάζει στην οθόνη εμπλουτισμένο με εικόνες, διαγράμματα και πίνακες όπου αυτό είναι εφικτό. Όπως στην περίπτωση του τμήματος Οικονομικών Επιστημών, είναι προφανές ότι ένας μαθητής που ενδιαφέρεται για το αντικείμενο της οικονομίας να ενδιαφέρεται και να δει πληροφορίες όχι μόνο για ένα, αλλά για τα περισσότερα ή και για όλα τα ομοειδή τμήματα. Έτσι δεν έχουμε, για τα 13 διαφορετικά τμήματα, δεν έχουμε 13 διαφορετικά λύματα διαιρεμένα σε δεκάδες υποκατηγορίες το καθένα, οπότε για να έχει ο χρήστης πληροφορία που χρειάζεται θα χρειαζόταν 130 link, αλλά με ένα link μπορεί να έχουμε πρόσβαση σε μια ενιαία παρουσίαση στα ελληνικά, έτσι ώστε να μπορεί να διαβαστεί και να μελετηθεί με ενιαίο τρόπο και ο χρήστης να μπορεί να βρει και να κατανοήσει αυτά που χρειάζεται για να πάρει τις αποφάσεις του. Επίσης, δεν απαγορεύουμε το copy-paste, ούτε την εκτύπωση του πληροφοριακού υλικού όπως γίνεται αλλού. Δεν είμαστε φοβικοί απέναντι στους συνδρομητές υπηρεσίες μας, είτε είναι σύμβουλοι, είτε καθηγητές, είτε φροντιστές, είτε γονείς, είτε μαθητές. Αντίθετα, η πληροφορία είναι διαθέσιμη και προσβάσιμη για τον κάθε ενδιαφερόμενο και μάλιστα διευκολύνουμε τους χρήστες της εφαρμογής μας να αντιγράψουν και να εκτυπώσουν σε αρχείο PDF ή σε χαρτί ό,τι τους ενδιαφέρει, σε πολλές περιπτώσεις σε μορφή report. Τους ενθαρρύνουμε να μελετήσουν, να συγκρίνουν, να έχουν πρόσβαση σε αθέατες πλευρές του συστήματος και τελικά να αξιοποιήσουν την πληροφορία και να τη μεταφέρουν στον τελικά ενδιαφερόμενο ώστε να μπορέσει να πάρει τις σωστές αποφάσεις. Πάμε να δούμε τώρα και τον κυρίως πίνακα της καρτέλας νέα ομάδα τμήματων. Δώστε μας μόνο ένα λεπτό γιατί έχουμε κάποιες
ερωτήσεις που μας έρχονται. Και θα σας εξηγήσω αμέσως τι βλέπουμε στην οθόνη. Λοιπόν, να δούμε λίγο μία-μία τις στήλες. Καταρχάς, στο MET βλέπουμε τις δυνατότητες μεταγραφής. Στο IM, εάν ένα τμήμα απονέμει πτυχίο Integrated Master, βλέπουμε την πιο πρόσφατη βάση καθώς και την ΕΒΕ, αλλά και αν υπάρχουν τις ΕΒΕ των ειδικών μαθημάτων. Και να δούμε λίγο εδώ και να δώσουμε έναν ορισμό του τι σημαίνει διαδρομή και τι σημαίνει επιλογή πρόσβασης. Να το δούμε λίγο και οπτικοποιημένο για να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, διαδρομή πρόσβασης είναι, ανάλογα με την τάξη στην οποία φοιτά ο μαθητής, οι διαδοχικές επιλογές τύπου σχολείου, αλλά και ομάδας προσανατολισμού ΓΕΛ ή τομέα ΕΠΑΛ, οι οποίες δίνουν στο μαθητή δικαίωμα πρόσβασης στο συγκεκριμένο τμήμα. Ενώ ως επιλογή πρόσβασης, θα το δούμε και αναλυτικά στη συνέχεια, είναι η απόλυξη μιας διαδρομής πρόσβασης, είτε στη γάμα ΓΕΛ είτε στη γάμα ΕΠΑΛ. Τώρα, στην διαδικασία αναζήτησης και μελέτης των τμήματων, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις λειτουργίες της ταξινόμησης, αλλά και των φίλτρων. Για παράδειγμα, μπορούμε να ταξινομήσουμε αυτό το πίνακα που βλέπουμε με ένα κριτήριο ταξινόμησης, όπως το πλήθος των διαθέσιμων διαδρομών, ή πατώντας το Shift και τον τίτλο, το πάνω βελάκι ουσιαστικά, ή το κάτω, σε μια διπλανή στήλη, να έχουμε δύο κριτήρια ταξινόμησης. Πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα, να γίνει πιο προφανές. Θα διαλέξω ως πρώτο κριτήριο τις επιλογές πρόσβασης του YEL. Οπότε εδώ έχω φέρει πάνω τα τμήματα στα οποία μπορούμε να μπούμε με περισσότερα από ένα επιστημονικά πεδία και θα κάνω shift click στο επιλογές πρόσβασης EPAL. Οπότε αν πάω λίγο πιο κάτω, μπορώ να δω εδώ για παράδειγμα ότι σε αυτά τα τμήματα έχω δικαίωμα πρόσβασης και από όλες τις επιλογές πρόσβασης μέσω YEL και από όλες τις επιλογές πρόσβασης μέσω EPAL. Με αντίστοιχο τρόπο μπορούμε να ταξινομήσουμε τα δεδομένα όλων των στυλών που βλέπουμε, αλλά όχι μόνο αυτό, αν δεν μας εξυπηρετεί η σειρά των στυλών, ανάλογα με τον τρόπο που θέλουμε να δουλέψουμε για να μας βολεύει, μπορούμε οποιαδήποτε στήλη να την κάνουμε drag and drop και να τη φέρουμε πιο μπροστά, έτσι ώστε να έχουμε ακριβώς το περιβάλλον που θέλουμε και να βλέπουμε τον πίνακα ακριβώς όπως θέλουμε. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε εκτύπωση για να έχουμε, εννοείται με τις ρυθμίσεις που θέλουμε, και να έχουμε όλη την πληροφορία και σε χαρτί. Ας γυρίσουμε τώρα στο μαθητή μας για να αναζητήσουμε τα τμήματα που τον ενδιαφέρουν. Επειδή τα τμήματα είναι πολλά και ελάχιστοι τα ξέρουν απ' έξω, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο αναζήτησης της εφαρμογής για να βρούμε εύκολα τα τμήματα των διάφορων αντικειμένων. Σε αντίθεση με το σύνηθες, το εργαλείο είναι λειτουργικό, ευέλικτο και εξαιρετικά χρήσιμο. Για παράδειγμα, βάζοντας στο πεδίο αναζήτησης εδώ το πληροφορικ, το βάλω στα ελληνικά,
μας εμφανίζει αμέσως όλα τα τμήματα που εμπεριέχουν αυτή την μισή λέξη, ας πούμε, στον τίτλο τους. Δηλαδή όλα τα τμήματα πληροφορικής στην πράξη. Και μπορούμε, κάνοντας και μια ταξινόμηση στις πόλεις, να αρχίσουμε να επιλέγουμε τμήματα. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι ο μαθητής μας επιλέγει το τμήμα πληροφορικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου, αφού έχει κάνει τη μελέτη του, για να φτιάξει την ομάδα τμήματων που τον ενδιαφέρουν. Επιλέγοντας κάθε τμήμα, εδώ κάτω βλέπουμε με πόσες διαδρομές, με πόσες προτινόμενες διαδρομές και πόσες επιλογές πρόσβασης έχει ο μαθητής για να μπει σε αυτό το τμήμα. Έχει τελικά 4 διαφορετικούς τρόπους για να μπει σε αυτό το τμήμα. Όταν προσθέσουμε και άλλα τμήματα, εδώ θα μας δείξει τις κοινές διαδρομές και επιλογές πρόσβασης για όλα τα τμήματα που έχει επιλέξει. Επομένως, αν επιλέγαμε ένα τμήμα φιλολογίας, ας πούμε, θα μας έδειχνε 0 διαδρομές, γιατί δεν υπάρχει κοινή διαδρομή που να σε οδηγεί και σε ένα τμήμα οικονομίας και σε ένα τμήμα φιλολογίας. Οπότε θα στραφούμε σε τμήματα που σε κάποιο βαθμό μπορεί να μπει κανείς με κοινό τρόπο μαζί με όλα όσα έχει επιλέξει μαζί στην ομάδα του. Άρα ένα δεύτερο τμήμα που θα μπορούσαμε να βάλουμε είναι το τμήμα μηχανικών πληροφορικής και υπολογιστών του ΠΑΔΑ. Μπορούμε παρακάτω να επιλέξουμε το τμήμα πληροφορικής με εφαρμογές στη βιοτρική, στη Λαμία. Και ένα ακόμα τμήμα πληροφορικής, αυτό του ΔΙΠΑΕ στις Σέρρες. Εδώ εξακολουθούμε να... Εδώ κάτι επιλέξαμε που δεν μας οδηγεί στα τμήματα που θέλουμε. Ναι, επέλεξα κατά λάθος ένα τμήμα τοπογραφίας, το οποίο μας μειώνει πολύ τις δυνατότητες, οπότε παραμένω στα υπόλοιπα τμήματα και ξαναεπιλέγω στις Σέρρες όχι το τμήμα γεωπληροφορικής, αλλά το τμήμα μηχανικών πληροφορικής. Άρα παραμένουμε στον ίδιο αριθμό διαδρομών που είχαμε και πριν. Επίσης μπορούμε να προσθέσουμε με τον ίδιο τρόπο και άλλα τμήματα. Για παράδειγμα, ένα τμήμα υπολογιστών. Ας επιλέξουμε το τμήμα επιστήμης υπολογιστών στο Ηράκλειο της Κρήτης. Και μπορούμε να επιλέξουμε και τμήματα εντελώς διαφορετικών αντικειμένων, όπως για παράδειγμα φυσικής αγωγής. Ας επιλέξουμε εδώ το τμήμα της Θεσσαλονίκης και το τμήμα των Σερών και θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και ένα τμήμα στρατιωτικό της ΣΜΙΑ, κατεύθυνση διοικητικής και εφοδιαστικής υποστήριξης στην Αθήνα. Έτσι έχουμε επιλέξει μέχρι τώρα συνολικά 9 τμήματα. Ας υποθέσουμε ότι αυτή είναι μια πρώτη ομάδα που θέλει να εξετάσει ο μαθητής, που έχει κοινές διαδρομές. Μπορεί στην πορεία βεβαίως να φτιάξει και άλλες ομάδες με διαφορετικό μείγμα τμήματων. Έχοντας φτιάξει την πρώτη ομάδα θα πρέπει να την αποθηκεύσουμε και να της δώσουμε ένα όνομα. Ας την ονομάσουμε εδώ ομάδα 3 για να μπορούμε να την αναζητούμε στην πορεία. Πηγαίνοντας στο ομάδες τμήματων βλέπουμε την ομάδα 3 και άλλες ομάδες που έχει φτιάξει ο μαθητής τμήματων, όπου βλέπουμε τα βασικά στατιστικά τους. Και βλέπουμε και τα τμήματα που έχει η κάθε ομάδα εδώ.
Ας πάμε στη συνέχεια να εισάγουμε τους βαθμούς στόχους του μαθητή. Εννοείται ότι οι βαθμοί που θα εισάγουμε είναι σε κάθε περίπτωση ενδεικτικοί και η εισαγωγή ενός βαθμού στόχου δεν αποτελεί εγγύηση επιτυχίας αυτού του βαθμού από το μαθητή στις πανελλαδικές. Γι' αυτό να μιλήσουμε για τη βασική συνεισφορά της εισαγωγής των βαθμών στην εφαρμογή, που είναι αφενός το ότι μπορούν να τίθενται στόχοι και να μπορεί ο μαθητής να αντιληφθεί τις δυνατότητες που έχει και την προσπάθεια που πρέπει να κάνει προκειμένου να πετύχει αυτούς τους στόχους, και αφετέρου να μπορεί να γίνει συγκριτική αξιολόγηση των διάφορων διαδρομών πρόσβασης για τις ομάδες τμήματων που έχουμε δημιουργήσει, έτσι ώστε να επιλογεί η βέλτιστη από αυτές τις διαδρομές. Τώρα, για εξοικονόμηση χρόνου, στα μαθήματα που μας αφορούν σχετικά με την ομάδα που δημιουργήσαμε και είναι πανελλαδικώς εξεταζόμενα, έχουμε ήδη εισάγει τους βαθμούς. Θα περάσω όμως κάποιους βαθμούς στα ΕΠΑΛ. Να δούμε λίγο και πώς γίνεται. Είναι εξαιρετικά απλό. Οπότε είναι 4 τα πανελλαδικώς εξεταζόμενα. Και έχουμε και τα αγωνίσματα. Να πω εδώ ότι για όλες τις ομάδες τμήματων που θα δημιουργήσουμε για τον συγκεκριμένο μαθητή, οι βαθμοί είναι κοινοί και μπορούν να αλλάξουν όσες φορές θέλουμε χωρίς κανένα περιορισμό, αλλάζοντας ταυτόχρονα με κάθε αλλαγή που κάνουμε και τα δεδομένα για άλλες τις ομάδες τμήματων που έχουμε δημιουργήσει. Πάμε λοιπόν, έχει έρθει η ώρα να δούμε τις διαδρομές. Να δούμε τι σημαίνει διαδρομές πρόσβασης. Πηγαίνοντας λοιπόν στην καρτέλα διαδρομές, είμαστε στην ομάδα 3, οπότε το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι για τη συγκεκριμένη ομάδα αυτό εδώ το πινακάκι που μας λέει ότι έχουμε εισάγει 7 τμήματα, για τα οποία υπάρχουν 8 διαδρομές, 4 στα ΓΕΛ και 4 στα ΕΠΑΛ, από τις οποίες οι προτινόμενες διαδρομές είναι 3 και έχουμε και 3 επιλογές πρόσβασης. Καταρχάς, με βάση τα φίλτρα, μπορώ να διαλέξω να φαίνονται μόνο οι προτινόμενες διαδρομές αν θέλω, και αν θα βλέπω και διαδρομές μέσω ΓΕΛ και διαδρομές μέσω ΕΠΑΛ ή μόνο διαδρομές ΓΕΛ ενδεχομένως ή μόνο διαδρομές ΕΠΑΛ. Το ίδιο μπορώ να δω και για μια οποιαδήποτε άλλη ομάδα που έχω δημιουργήσει. Έτσι, με αντίστοιχο τρόπο αποθηκεύονται οι ομάδες και τις επεξεργάζομαι. Τώρα, πριν προχωρήσω, να δούμε λίγο τι σημαίνει η προτινόμενη διαδρομή και να δούμε γενικότερα την προτεραιότητα που έχουν οι διαδρομές βάσει του χρώματός τους. Αν πάω λίγο πιο πάνω λοιπόν και πατήσω εδώ στα tips την προτεραιοποίηση, βλέπουμε ότι οι πράσινες επιλογές είτε μέσω ΓΕΛ είτε μέσω ΕΠΑΛ λέγονται προτινόμενες γιατί είναι ενδεικνυόμενες και ορθόδοξες από εκπαιδευτική άποψη διαδρομές, έτσι, για έναν υποψήφιο. Ενώ οι υπόλοιπες, βάσει εδώ του κώδικα που έχουμε φτιάξει, είναι διαιρεμένες. Υπάρχουν κάποιες διαδρομές που είναι ανορθόδοξες και δεν συνίστανται από εκπαιδευτική άποψη και είναι οι κόκκινες διαδρομές. Για παράδειγμα, ένας μαθητής από την ΑΕΠΑΛ να μεταβεί στο ΓΕΛ στη Β ανθρωπιστικών και κατόπιν σαν επιλογή πρόσβασης, δηλαδή σαν το τελευταίο βήμα της πορείας του στο Λύκειο, να διαλέξει τη Γ Λυκείου Οικονομίας και Πληροφορικής. Αυτή είναι μια πραγματικά ανορθόδοξη διαδρομή. Όμως έχουμε και τις εν μέρει ορθόδοξες διαδρομές, οι οποίες είναι η καφετή, η πορτοκαλί και η μπλε, που καλό είναι να τις γνωρίζουμε, γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθούν μελλοντικά είτε ως εναλλακτικές, είτε σε περίπτωση που χρειαστεί να κάνουμε διορθωτικές κινήσεις στην πορεία ενός μαθητή. Οπότε καλό να τις γνωρίζουμε και εμείς και ο ίδιος μαθητής. Για παράδειγμα, έχουμε εδώ μία περίπτωση ΑΓΕΛ, ΒΓΕΛ θετικών, Γ ανθρωπιστικών, που μπορούμε να τη θεωρήσουμε πράγματι μια δευτερεύουσα διαδρομή στο Γενικό Λύκειο. Οπότε θα γυρίσω πίσω στην οθόνη των διαδρομών και να πούμε καταρχάς τι βλέπουμε. Αφενός τα βήματα αναδιαδρομή, τα οποία θα πρέπει να ακολουθήσει ο μαθητής για να αποκτήσει πρόσβαση στα τμήματα της συγκεκριμένης ομάδας τμήματων που έχουμε δημιουργήσει. Είναι δηλαδή ουσιαστικά τα βήματα φοιτησής του. Και πολύ σημαντική πρώτη πληροφορία, τον αριθμό των τμήματων στα οποία ο μαθητής περνάει την πιο πρόσφατη βάση και ΕΒΕ σύμφωνα με τους βαθμούς που έχουμε εισάγει. Βλέπουμε για παράδειγμα ότι στη διαδρομή 1 του ΓΕΛ περνάει την ελάχιστη βάση αγωγής σε 5 από τα 9
τμήματα που έχουμε ομαδοποιήσει και τη βάση του τμήματος σε 2. Ενώ στη διαδρομή 2 πιάνει και στα 9 τμήματα την ΕΒ και είναι πάνω από τη βάση στα 4. Ήδη δηλαδή, ενώ έχουμε 2 διαδρομές που είναι μέσο γέλ και είναι και 2 ορθόδοξες και προτινόμενες, μπορούμε ήδη να κάνουμε μία πρώτη σύγκριση στις διαφορετικές διαδρομές για το μαθητή. Ένα ιδιαίτερα σημαντικό στοιχείο. Τώρα, για τη διαδρομή 1 θα πατήσω το πινακάκι, προβολή στοιχείων πρόσβασης, και θα δω τη συγκριτική παρουσίαση των δεδομένων του μαθητή σε σχέση με τα δεδομένα των τμήματων, που έχουμε επιλέξει. Ουσιαστικά μιλάμε για τις αποκλίσεις. Αυτή εδώ είναι η στήλη των αποκλήσεων. Θα τη διατάξω. Και είναι η απόκλιση του μαθητή από την πιο πρόσφατη βάση του κάθε τμήματος. Και βλέπουμε ότι όταν είναι θετική απόκλιση είναι πράσινη, ενώ όταν είναι αρνητική είναι κόκκινη. Την απόκλιση από την ΕΒ του τμήματος και την απόκλιση από τις ΕΒ των ειδικών μαθημάτων, αν υπάρχουν. Εδώ είναι σημαντικό να πούμε ότι όλες οι πληροφορίες που είδαμε και στον προηγούμενο πίνακα υπάρχουν, όπως το I, το IM, η στήλη δηλαδή με τα τμήματα που μας δίνουν Integrated Master, και το MET, η στήλη με τις μεταγραφές. Και υπάρχουν και 3 επίπεδα σκίασης, δηλαδή για λόγους διευκόλυνσης του μαθητή, όταν είναι θετική η απόκλιση, είναι θετική η διαφορά, είναι δηλαδή πάνω και από τη βάση και από την ΕΒ σε ένα τμήμα, μέσω της συγκεκριμένης διαδρομής που έχουμε επιλέξει, δεν υπάρχει σκίαση. Αν είναι κάτω σε ένα από τα 2, υπάρχει μια ελαφριά γκρίζα σκίαση, και αν δεν περνάει ούτε και την ΕΒ, αλλά ούτε και τη βάση του τμήματος, τότε έχουμε το σκούρο γκρι. Φυσικά μπορούμε να δώσουμε ένα report εδώ για το μαθητή και το γονέα για κάθε ομάδα τμήματων και την συγκεκριμένη διαδρομή. Μπορώ και όποια διαδρομή θέλω, όποια διαδρομή επιλέξω. Μπορούμε φυσικά να πάρουμε και ένα report των ίδιων των διαδρομών, αλλά και να μπούμε μέσα από το sandwich button εδώ, σε οποιαδήποτε διαδρομή, και να δούμε και να εκτυπώσουμε τα μαθήματα τα οποία θα συναντήσει ο μαθητής ή μαθήτρια στην πορεία του μέσα στη δευτεροβάθμια, μέσα από τη συγκεκριμένη διαδρομή που έχουμε επιλέξει. Οπότε και εδώ μπορούμε να πάρουμε ένα report στη διάταξη που θέλουμε, με χρώματα ή χωρίς, έτσι, και να αποθηκεύσουμε και να εκτυπώσουμε ενδεχομένως και αυτή την πληροφορία. Στη συνέχεια μπορούμε να δούμε μαζί και συγκριτικά τα στοιχεία όλων των δυνατών διαδρομών για κάθε ομάδα τμήματων που έχουμε δημιουργήσει. Γι' αυτό πηγαίνουμε στην καρτέλα τμήματα. Ξεκινώντας, επιλέγουμε την ομάδα τμήματων που θέλουμε να δούμε. Εδώ έχουμε επιλέξει μια ομάδα τμήματων με 9 τμήματα, πριν είχαμε φτιάξει μια με 7, δεν έχει σημασία, είναι το ίδιο πράγμα. Στο γκρι πινακάκι βλέπουμε, όπως στην καρτέλα των διαδρομών, τον αριθμό των τμήματων και τον αριθμό των εναλλακτικών διαδρομών και επιλογών πρόσβασης για τη συγκεκριμένη ομάδα τμήματων. Στη συνέχεια πατάμε προβολή επιλεγμένων τμήματων, αφού επιλέξουμε τα τμήματα. Μπορούμε να τα βάλουμε όλα τα τμήματα ή να βάλουμε κάποια από αυτά. Εδώ επιλέγουμε να τα βάλουμε όλα. Και πατώντας προβολή επιλεγμένων τμήματων, βλέπουμε πάλι έναν πίνακα που μοιάζει με αυτόν των διαδρομών, αλλά έχει μια ουσιαστική διαφορά. Πριν είδαμε την κάθε διαδρομή ξεχωριστά, εδώ βλέπουμε όλες τις διαδρομές μαζί. Άρα, έχοντας 3 διαφορετικές επιλογές πρόσβασης στη γάμα λυκείου για κάθε τμήμα το βλέπουμε σε 3 διαφορετικές γραμμές. Αυτό είναι και το κλειδί για τη συγκριτική ανάλυση των διαδρομών και των τμήματων για τον κάθε μαθητή. Γιατί μας δίνει τη δυνατότητα συγκριτικής αξιολόγησης των προοπτικών του μαθητή για διαφορετικές διαδρομές. Όπως και στους άλλους πίνακες, μπορούμε να ταξινομήσουμε με ένα ή ταυτόχρονα με περισσότερα κριτήρια αξιολόγησης για να κάνουμε την ανάλυση μας. Μπορούμε για παράδειγμα να ταξινομήσουμε με πρώτο κριτήριο το τμήμα,
και να δούμε, ας πούμε, πάνω το τμήμα Επιστήμης Υπολογιστών Κρήτης μέσω της ομάδας προστατευτισμού θετικών επιστημών, μέσω της οικονομίας και πληροφορικής ή μέσω ΕΠΑΛ. Σε κάθε περίπτωση μπορούμε να συγκρίνουμε την απόκλιση των μορίων του μαθητή από την πιο πρόσφατη βάση και την απόκλιση του βαθμού του μαθητή για την ΕΒΕ σε σχέση με την ΕΒΕ. Βλέπουμε σημαντικές διαφορές που βέβαια εξαρτώνται από τους βαθμούς που έχουμε εισάγει. Μπορούμε να ταξινομήσουμε και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο που μας εξυπηρετεί να αναλύσουμε τα δεδομένα και τις προοπτικές του μαθητή στα τμήματα που έχει επιλέξει. Για κάθε συγκρίνοντας λοιπόν τις επιδόσεις του μαθητή για κάθε τμήμα στο οποίο έχει πρόσβαση, μπορούμε να δούμε ότι είναι πιθανό ο μαθητής να βρίσκεται επάνω ή κάτω από τη βάση και την ΕΒΕ με όλους τους πιθανούς συνδυασμούς. Για κάθε ομάδα τμήματων και με κάθε διαφορετικό τρόπο ταξινόμησης μπορούμε και εδώ να τυπώσουμε σε PDF ή σε χαρτί το report της συγκριτικής αξιολόγησης των δεδομένων πρόσβασης του μαθητή. Με τους συνδυαστικούς πίνακες τμήματων και διαδρομών μπορούν να αποκαλυφθούν και να αξιοποιηθούν μυστικά και αθέατες πλευρές του συστήματος πρόσβασης, όπως ο ρόλος των στελεστών βαρύτητας μαθημάτων ή και των ΕΒΕ, η έμφαση και η προετοιμασία στα μαθήματα κλειδιά, η αξιοποίηση των δυνατοτήτων μεταγραφής. Με τα reports που παράγονται μπορούμε να εντοπίσουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του μαθητή και να επιλέξουμε τη βέλτιστη διαδρομή, το πιο ευνοϊκό σενάριο για την επίτευξη των στόχων του μαθητή και να διαμορφώσουμε το κατάλληλο πρόγραμμα προετοιμασίας για αυτόν. Επίσης, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μια σειρά άλλα πράγματα, όπως διλήμματα που έχει ο μαθητής στην πορεία της φοιτησής του. Δηλαδή, για παράδειγμα, για το μαθητή της γάμα γυμνασίου, μπορούμε να τον βοηθήσουμε να επιλέξει τύπο λυκείου ανάμεσα σε ΓΕΛ ή ΕΠΑΛ. Το μαθητή της Α λυκείου να επιλέξει μέχρι το τέλος της χρονιάς ομάδα προσανατολισμού στη Β ΓΕΛ. Αντίστοιχα, το μαθητή της Α ΕΠΑΛ να επιλέξει τομέα στη Β ΕΠΑΛ. Ένα άλλο κρίσιμο ερώτημα που αντιμετωπίζουν οι μαθητές στη Β Λυκείου είναι να επιλέξουν μέχρι τέλος της χρονιάς ομάδα προσανατολισμού και επιστημονικό πεδίο που θα φοιτήσουν στη Γ ΕΠΑΛ. Πάρα πολλοί μαθητές έχουν ένα δίλημμα ανάμεσα στο δεύτερο ή το τρίτο πεδίο, ανάμεσα στο δεύτερο ή το τέταρτο, ή για κάποιες οικονομικές σχολές ανάμεσα στο πρώτο και στο τέταρτο πεδίο. Και μια σειρά άλλα διλήμματα που αντιμετωπίζουν πάρα πολλές φορές οι μαθητές στη διάρκεια της φοιτησής τους. Παράλληλα, οι διαδρομές πρόσβασης παρέχουν και όλο το πληροφοριακό υλικό και την ενημέρωση που χρειάζεται ένας μαθητής του ΓΕΛ ή του ΕΠΑΛ που στοχεύει να δώσει πανελλαδικές εξετάσεις. Η ενημέρωση αλλά και το πληροφοριακό υλικό ανανεώνονται σε καθημερινή βάση, οπότε στο επάνω μέρος της οθόνης, εδώ, θα βρούμε πατώντας το κουμπί «Νέα» τα εκπαιδευτικά νέα που βλέπουμε τις πιο πρόσφατες ειδήσεις από την εκπαιδευτική επικαιρότητα και τον οδηγό σπουδών του Γενικού Λυκείου που περιλαμβάνει την επικαιρότητα και όλο το υλικό αναφοράς που ενδιαφέρει το μαθητή εν ώψη και στη διάρκεια της φοιτησής του στο Λύκειο. Αντίστοιχο υλικό υπάρχει και για το ΕΠΑΛ και πατώντας το κουμπί πρόσβαση, θα ξαναπάω πάνω και θα δούμε λίγο την πρόσβαση του ΓΕΛ. Υπάρχει το υλικό αναφοράς για την πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, όπως το πώς λειτουργεί το σύστημα πρόσβασης, τους συντελεστές βαρύτητας μαθημάτων ανατμήμα, τις ελάχιστες βάσεις εισαγωγής ανατμήμα και μάθημα, τα επιστημονικά πεδία, τους δικαιούχους και τις ειδικές κατηγορίες υποψηφίων, όπως και τμήματα που έχουν ειδικά μαθήματα ή άλλες ιδιαιτερότητες. Αντίστοιχο υλικό αναφοράς μπορούμε να δούμε και για τους υποψηφίους του ΕΠΑΛ, πατώντας στο πρόσβαση ΕΠΑΛ. Συνοψίζοντας, θα πούμε
ότι το πρωτότυπο και πρωτοποριακό στοιχείο των διαδρομών πρόσβασης είναι το ότι ενοποιούν και συνδυάζουν με λειτουργικό και συγκριτικό τρόπο τρία στοιχεία που μπορεί να βρει κανείς μεμονωμένα σε διάφορες πηγές. Την ανάλυση των βαθμολογικών δεδομένων και των κλήσεων του μαθητή. Την ανάλυση των δεδομένων των τμήματων που ενδιαφέρουν τον μαθητή και τρίτο, πρόσβαση στο πληροφοριακό υλικό γενικά για το πολύπλοκο σύστημα πρόσβασης, αλλά και για κάθε τμήμα ξεχωριστά. Οι διαδρομές παρέχουν την τεκμηρίωση ώστε παράλληλα με την τεράστια προσπάθεια που καταβάλει ο μαθητής και οι καθηγητές του για την εισαγωγή του στο μέλλον στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, να υπάρχει γνώση και σχέδιο για τον τελικό στόχο που είναι η διαγνωστική και αδιάβλητη διαδικασία των πανελλαδικών εξετάσεων. Οι διαδρομές λοιπόν αποτελούν ένα διαχρονικό εργαλείο επικοινωνίας και υποστήριξης του εκπαιδευτικού έργου που λειτουργεί σε δύο επίπεδα. Ένα, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας εγγραφής στον εκπαιδευτικό οργανισμό, βοηθά στη διαμόρφωση ενός ολοκληρωμένου φακέλου τεκμηρίωσης των στόχων και του προγράμματος προετοιμασίας του μαθητή. Και δεύτερο, στη διάρκεια φοιτησης του μαθητή, οι διαδρομές λειτουργούν ως εργαλείο παρακολούθησης και αξιολόγησης της εκπαιδευτικής πορείας του μαθητή και συμβουλευτικής. Αυτό που λέμε mentoring. Οι διαδρομές παρέχονται σε επαγγελματική και σε ατομική έκδοση μέσω κωδικών πρόσβασης. Η επαγγελματική έκδοση αφορά σε σχολεία, φροντιστήρια και συμβούλους. Η ατομική έκδοση απευθύνεται στους γονείς και τους μαθητές και παρέχεται είτε σε συνδυασμό με μια επαγγελματική έκδοση είτε απευθείας. Στο συνδυασμό επαγγελματικής και ατομικής έκδοσης, ο εκπαιδευτικός φορέας έχει πρόσβαση σε όλους τους μαθητές του και ο γονέας και ο μαθητής στα δικά τους δεδομένα και στο γενικό πληροφορικό υλικό. Σας ευχαριστούμε για που παρακολουθήσατε την παρουσίαση των διαδρομών πρόσβασης. Εμείς θα μείνουμε για όσο διάστημα χρειαστεί να απαντήσουμε σε ερωτήσεις που θα υποβάλλετε γραπτά μέσω του Facebook και από εκεί, όπως σας είπαμε και στην αρχή, θα γίνει και μια άλλη διαδικασία την επόμενη εβδομάδα, ίδια ημέρα και ώρα, όπου μέσω πλατφόρμας θα μπορεί να έχετε προφορικές παρεμβάσεις και ερωτήσεις για τις διαδρομές. Και στο ενδιάμεσο βεβαίως στη σελίδα μας στο Facebook θα μπορείτε να δείτε ξανά την παρουσίαση αυτή στην περίπτωση που έχετε κάποια θέματα που θα θέλετε να δείτε με μεγαλύτερη προσοχή. Σας ευχαριστούμε και πάλι και περιμένουμε τις ερωτήσεις σας.